Κυρία Πρόεδρε, είχαμε θίξει και στη διάσκεψη του Προεδρείου το ζήτημα των τροπολογιών. Μπορεί να είναι μόνο 5 τον αριθμό, αλλά έχουν περίπου από 10 άστρα η καθεμία τελείως διαφορετικά μεταξύ τους. Δηλαδή, μιλάμε για 50 τουλάχιστον τροπολογίες. Και κάποια τελευταία στιγμή θα αναφερθώ, κύριε Υπουργέ, γιατί είστε επισπεύδων, στην τελευταία τροπολογία του Υπουργείου Εργασίας και Ναυτιλίας. Έχει 16 άρθρα. Ανάμεσα αυτά έχει βεβαίως το ποσοστό προσωρινής σύνταξης, πόσο πάει. Έχει στο άρθρο 13, για παράδειγμα, ρυθμίσεις οφειλών του Ιερού Ναού, του Ιερού Καθεδρικού Ναού Αθηνών, ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, και έχει μετά 3 άρθρα που αφορούν τα 2 από τα 3 των αυτεργατικό κίνημα. Πρώτον, πώς θα γίνουν οι εκλογές των αυτεργατικά σωματεία, και δεύτερον, κατάργηση της συλλογικής σύμβασης εργασίας των αυτεργατών. Τι το επίγον έχουν αυτά, αν όχι αυτό το οποίο λέει μέσα, το άρθρο 16. Η τροπολογία αυτή, λέει, θα εφαρμόζεται στα ελληνικά πλοία, στα πλοία υπό ελληνική σημαία για τα κατώτερα πληρώματα, τι ό,τι ισχύουν στα υποξένη σημαία διαχειριζόμενα από την Ελλάδα πλοία. Με αυτόν τον τρόπο, λέει, θα ενισχυθεί η ανταγωνιστικότητα του ελληνικού νοικολογίου. Δηλαδή, δημιουργώντας συνθήκες κυριολεκτικά γαλέρας που ισχύουν στα καράβια υπό σημαία Λιβερίας, υπό σημαία νησιών Μάρσαλ και για τα ελληνικά υπό ελληνική σημαία πλοία. Δηλαδή, συνθήκες γαλέρας θέλετε να κάνετε για τους ναυτεργάτες. Και αυτό είναι κάτι το επίγον που δεν μπορεί να περιμένει. Το φέρατε στην τούρλα του καλοκαιριού για να περάσει τα κρυφά. Πρέπει οι συγκεκριμένες διατάξεις που αφορούν τον αυτεργατικό κίνημα να αποσυρθούν τώρα. Πρόκειται για σκάνδαλο ολκής. Και έχετε ευθύνη εσείς προσωπικά, κύριε Υπουργέ, ως επισπεύδων, να αποσύρετε τώρα τις συγκεκριμένες διατάξεις. Είναι ζήτημα πολέμου κυριολεκτικά. Μια απαράδεκτη μεθόδευση που προκαλεί βάναυσα όταν κάνετε ένα τέτοιο τεράστιο δώρο στους εφοπλιστές. Πάρτε πίσω λοιπόν τις συγκεκριμένες δύο διατάξεις, αν όχι όλη την τροπολογία, εδώ και τώρα, και σας ζητάμε να τοποθετείτε αμέσως τώρα.